Γιατί η Ασουνσιόν έχει γεμίσει με ανθρώπους από όλο τον κόσμο. Τα τελευταία χρόνια η Παραγουάη έχει γίνει ένας από τους πιο πολύ συζητημένους προορισμούς για digital nomads και online επιχειρηματίες. Ο λόγος? Η δυνατότητα του να πληρώνεις 0% φόρο εισοδήματος για όσους θέλουν να γίνουν φορολογικοί κάτοικοι και αποκτούν εισοδήματα από το εξωτερικό, χάρη στο εδαφικό φορολογικό σύστημα της Παραγουάης. Σε συνδυασμό με τους ιδιαίτερα ευέλικτους κανόνες διατήρησης της φορολογικής κατοικίας, δεν είναι περίεργο που όλο και περισσότεροι άνθρωποι επιλέγουν την Παραγουάη. Πάμε τώρα να δούμε βήμα-βήμα πώς γίνεται στην πράξη η διαδικασία. Βρισκόμαστε μπροστά στην Εθνική Διεύθυνση Μετανάστευσης της Παραγουάης στην Ασουνσιόν ή αλλιώς Migraciones που είναι ο πιο απλός όρος. Εδώ πέρα θα έρθετε για να καταθέσετε τα έγγραφά σας όπως πιστοποιητικό γεννήσεως, πιστοποιητικό ποινικού μητρώου και διαβατήριο. Ακριβώς πίσω μας θα μπείτε μέσα, θα πάρετε ένα χαρτάκι και θα περιμένετε στην ουρά αναμονής και μετά από λίγο θα σας εξυπηρετήσουν, θα δεχτούν όλα σας τα έγγραφα. Κάποια από τα έγγραφα θα χρειαστούν επικυρώσεις και κάτι πολύ βολικό είναι ότι ακριβώς απέναντι στη γωνία αλλά και ακριβώς πίσω μας στην άλλη γωνία υπάρχουν δύο συμβολιογραφικά γραφεία όπου μπορείτε να πραγματοποιήσετε επικυρώσεις, θεωρήσεις αν θέλετε, μεταφράσεων και εγγράφων που έχουν μεταφραστεί εδώ στην Παραγουάη ή εγγράφων που έχουν μεταφραστεί ήδη προηγουμένως στην Ελλάδα. Αυτή είναι μια διαδικασία η οποία θα χρειαστεί καθώς πολλά έγγραφα θα πρέπει να φωτοτυπηθούν και στη συνέχεια οι φωτοτυπίες θα πρέπει να θεωρηθούν για να είναι θεωρημένα, πιστοποιημένα φωτοαντίγραφα των original, των αυθεντικών εγγράφων, τα οποία θα κατατεθούν εδώ και στη συνέχεια θα επιστραφούν σε εσάς τα αυθεντικά έγγραφα. Επόμενη στάση μετά τις Migraciones είναι οι Identificaciones ή αλλιώς το αστυνομικό τμήμα, όπου έρχεσαι για να βγάλεις τις ταυτότητες σου, το τμήμα ταυτοτήτων ας πούμε. Εδώ έρχεται ένας άνθρωπος που θέλει να βγάλει ταυτότητα, τη λεγόμενη σέδουλα, σου παίρνουν δακτυλικά αποτυπώματα και φωτογραφία και στη συνέχεια περιμένεις ώστε να έρθεις να πάρεις τη ταυτότητά σου από εδώ, να την παραλάβεις στο τέλος όταν είναι έτοιμη. Εναλλακτικά μπορεί, αν έχεις κάνει ένα πληρεξούσιο, σε έναν δικηγόρο να έρθει να την παραλάβει αυτός εκ μέρους. Να πούμε ότι η σημαντική διαφορά ανάμεσα στην άδεια παραμονής και την ταυτότητα είναι η εμφάνιση της ταυτότητας αυτής καθ' αυτής. Αυτή είναι η άδεια παραμονής, είναι ένα πλαστικοποιημένο χαρτί ας πούμε, που μας θυμίζει τις παλιές ελληνικές ταυτότητες, ενώ η σέδουλα, δηλαδή η κανονική ταυτότητα που βγαίνει εδώ πίσω μας στην Identificaciones όπως λέγεται, το κτίριο αυτό, είναι μια νέου τύπου ταυτότητα θα λέγαμε, η οποία έχει και chip μέσα, μπορούν να τη σκανάρουν κανονικά εδώ στο αστυνομικό τμήμα και να ελέγξουν τα στοιχεία της. Το ξέρουμε γιατί όταν τη βγάλαμε την ελέγξανε κανονικά σκανάροντας την σε ένα USB και έχει ισχύ αρχικά 2 ετών, ενώ στη συνέχεια όταν την ανανεώσετε για την μόνιμη ας πούμε άδεια παραμονής και μόνιμη ταυτότητα θα έχει ισχύ πλέον 10 ετή. Βρισκόμαστε μπροστά από την Dirección Nacional de Ingresos Tributarios ή αλλιώς DENIT ή αλλιώς η αντίστοιχη της ΑΑΔΕ στην Παραγουάη. Εδώ έρχεται κάποιος ο οποίος θέλει να πραγματοποιήσει αίτηση για να αποκτήσει το λεγόμενο RUC, δηλαδή το άφημί της Παραγουάης. Βέβαια, υπάρχει και η δυνατότητα να πραγματοποιήσει κάποιος άλλος την αίτηση εκ μέρους σου με ένα πληρεξούσιο. Συχνά αυτός ο άνθρωπος είναι ο δικηγόρος ή κάποιος άλλος άνθρωπος που σε βοηθά με τη διαδικασία. Αυτό είναι πολύ βολικό για τους ανθρώπους που θέλουν να επισκεφθούν την Παραγουάη, να πραγματοποιήσουν όλη τη διαδικασία, δηλαδή της αίτησης για την άδεια παραμονής, για την ταυτότητα και για το άφημί. Και στη συνέχεια να ξαναεπισκεφθούν τη χώρα εφόσον το επιθυμούν κάποια άλλη στιγμή αργότερα μες στον χρόνο, ενώ ταυτόχρονα θα έχουν ήδη τη ταυτότητά τους στην άδεια παραμονής, το αφημί, θα μπορούν να τακτοποιήσουν τις φορολογικές τους υποχρεώσεις εξ ολοκλήρου εξ αποστάσεως. Αυτή η επιλογή είναι πολύ βολική για τους ανθρώπους οι οποίοι έχουν πολλές υποχρεώσεις και θέλουν να επισκεφθούν τη χώρα για μικρό χρονικό διάστημα, να τακτοποιήσουν όλη τη διαδικασία, να την ολοκληρώσουν και να φύγουν. Ένα πολύ σημαντικό βήμα για όποιον έχει βγάλει ταυτότητα Παραγουάης είναι να ανοίξει τραπεζικό λογαριασμό στην Παραγουάη. Μια τράπεζα που σου επιτρέπει να ανοίξει λογαριασμό άμεσα και πολύ εύκολα είναι η λεγόμενη Ueno Bank. Βλέπουμε ακριβώς πίσω μας ένα κατάστημά της. Στην πραγματικότητα είναι μια ψηφιακή τράπεζα και αν θέλει κάποιος να επισκεφτεί το υποκατάστημα αυτό για να ανοίξει λογαριασμό, δεν θα μπορέσει να το κάνει στο κατάστημα αυτό καθ' αυτό, γιατί θα πρέπει να κατεβάσει την εφαρμογή Ueno Bank στο κινητό του και να πραγματοποιήσει την αίτηση μέσω του κινητού του. Έτσι, αν θέλει κάποιος βέβαια κάποια βοήθεια, μπορεί να έρθει εδώ πέρα να ζητήσει βοήθεια με τα βήματα που απαιτούνται, αλλά στην πραγματικότητα δεν είναι μια συμβατική τράπεζα όπου μπορείς να πραγματοποιήσεις συναλλαγές μέσα στην τράπεζα αυτή καθ' αυτή, τα κάνεις όλα μέσω του κινητού σου. Εξαιρετικά βολικό, μπορείς να πληρώνεις τους φόρους σου κανονικά μέσω της εφαρμογής, μπορείς να πραγματοποιήσεις μεταφορές και πληρωμές και φυσικά σου προσφέρουν και μια κάρτα η οποία είναι χρεωστική και μπορείς με αυτή τη χρεωστική κάρτα να πραγματοποιήσεις πληρωμές εντός και εκτός της χώρας. Μια ακόμη πολύ σημαντική λεπτομέρεια για κάποιον που θέλει να γίνει κάτοικος Παραγουάης είναι ότι θα χρειαστεί αριθμό κινητής τηλεφωνίας εδώ στη χώρα. Οι τρεις πιο γνωστές εταιρείες κινητής τηλεφωνίας είναι η Tigo, Claro και Personal. Εμείς έχουμε επιλέξει την Claro που βρίσκεται πίσω μας, πληρώνουμε περίπου 14 ευρώ το μήνα και έχουμε 100 GB ίντερνετ
Μάλιστα έχουμε και δωρεάν roaming στην Ευρώπη και στην Αμερική, όπου έχει πλήρη ισχύ κανονικά το πακέτο αυτό που έχουμε αγοράσει μέχρι 3 μήνες εκτός της χώρας. Αν σκέφτεσαι και εσύ να αποκτήσεις φορολογική κατοικία στην Παραγουάη και θέλεις καθοδήγηση σε κάθε βήμα της διαδικασίας, επισκέψου το hahanomads.com και κλείσε μία κλήση μαζί μας. Ανυπομονούμε να σε γνωρίσουμε και να τα πούμε σύντομα.